Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους από τη Θεσσαλονίκη. Εύχομαι να είστε καλά. Φτάσαμε αισίως στο Καπηλιό, στην ταβέρνα αν θέλετε, στην pub του Φαλ. Βρισκόμαστε δηλαδή ήδη στο 12ο κεφάλαιο, αν και έχουμε κάνει μέχρι στιγμής νομίζω 14 ή 15 κάπου βίντεο, καθώς κάποια ήταν διπλά. Χαίρομαι πάρα πολύ που η ιστορία του τελευταίου δράκου από το παιχνίδι, το genre Breath of Fire 3 προχωράει. Πραγματικά πολλές φορές νιώθω και συγκίνηση. Ένα παιδικό μου όνειρο ουσιαστικά, το οποίο γίνεται πραγματικότητα, αυτή την υπέροχη ιστορία, η οποία έχει απίθανη συνέχεια. Έχει απίθανη συνέχεια και ο κόσμος που θα έχει την ευκαιρία να την ακούσει θα μάθει πράγματα που θα του θυμίσουν τον κόσμο μας. Πόσο υπέροχο πρέπει να είναι αυτό το αίσθημα, και προσωπικά χαίρομαι πάρα πολύ και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είμαι ο μοναδικός που είχε αυτό το όραμα, αν θέλετε, και αυτή την εμπειρία. Γιατί κάποια πράγματα τελικά στη ζωή είναι άνωθεν, είναι από τη μοίρα, πείτε το πως θέλετε. Αυτό το παιχνίδι το έπαιζα, το οποίο έχει μια από τις πιο κορυφαίες ιστορίες που μπορεί ένας άνθρωπος να διηγηθεί, και φυσικά θα καταλάβετε στο μέλλον για ποιο λόγο το θεωρώ κορυφαίο, όταν θα αρχίσει σιγά σιγά η ιστορία να ξεδιπλώνεται, καθώς μέχρι στιγμής, ξέρετε, ακόμα δεν έχουμε μιλήσει καν για τους δράκους. Είναι τρομερό ότι μέχρι στιγμής ακόμα δεν έχουμε αναφερθεί καν. Έχουν γίνει κάποιες σκόρπιες αναφορές μονάχα στους δράκους. Από εδώ και από εκεί ψήγματα. Λίγα υπονοούμενα από εδώ, λίγα από εκεί. Κάτι πήγε να πει ο βασιλιάς της Βίνδια, ότι τους δράκους έχουμε να δούμε καιρό δράκους. Τι απέγιναν οι δράκοι. Και ξέρετε, λίγο πολύ όλα αυτά αντανακλώνται και στην ανθρωπότητα. Εμείς εδώ οι άνθρωποι. Οι ιστορίες με τους δράκους είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και ο βασιλιάς της Βίνδια, που ουσιαστικά αναρωτιέται και λέει, δράκοι, μα οι δράκοι εδώ και πάρα πολύ καιρό, και το αφήνει εκεί. Δεν συνεχίζει την αφήγηση ο βασιλιάς από τη Βίνδια. Τι να ήθελε να πει. Λοιπόν, να πω μια καλησπέρα στον Αντώνη, τον Διονύση, τον Φάνη, τον Πολάνο, την Μις Άνιμε και την Γεωργία την Καρά, τον Αστέρι, τον Γιώτα και τον Χρήστο τον Κοντοπάνο και τον Ανδρέα τον Πάτσι. Πιο πάνω είναι ο Κλάιντι, η Βερόνικα, η Φραντζέσκα που έχουν συνδεθεί στο live chat. Χαίρομαι πάρα πολύ που εσείς, ακόμα κι αν είστε λιγοστοί, μια δεκαριά, 20 άτομα, χαίρομαι πάρα πολύ που μου κάνετε παρέα. Χαίρομαι πάρα πολύ που απολαμβάνετε και ακούτε τα περισσότερα από αυτά τα βίντεο, καθώς σας έχω πει ότι η ιστορία όσο θα ξεδιπλώνεται θα μας θυμίζει την ανθρωπότητα. Όσο θα ξεδιπλώνεται αυτή η ιστορία που υποτίθεται πως είναι ένα απλό παιχνίδι, καλησπέρα και στον Γιάννη τον Σαλίχο, θα μας θυμίζει την απαγορευμένη ιστορία της ανθρωπότητας. Οπότε για άλλη μια φορά θα πω ότι αισθάνομαι πάρα πολύ μεγάλη περηφάνεια που εξιστορώ και μπορώ να μοιραστώ αυτή την ιστορία, έστω και με μερικές εκατοντάδες, 300-400 συνέλληνες που παρακολουθούν σχεδόν, θα λέγα, φανατικά αυτές τις εκπομπές. Οι υπόλοιποι, δυστυχώς, όπως το έχω πει και σε άλλες μου εκπομπές, δεν είναι όλα για όλους. Δεν είναι όλα για όλους. Και αυτές τις εκπομπές τις κάνω με περίσσια χαρά, πραγματικά το λέω, και με ακόμα περισσότερη περηφάνεια. Και να πω την αλήθεια, καλησπέρα και στον Αποστόλη, δεν με απασχολεί αν θα δουν την εκπομπή 10 άτομα ή 10.000 άτομα. Καθόλου. Αυτό που με ενδιαφέρει κυρίως είναι να αφήσω παρακαταθήκη για τα επόμενα παιδιά, τις επόμενες γενιές, τα εγγόνια μας, τα δυσέγγονά μας, τα ανήψια μας, τα οποία εύχομαι στο μέλλον να έχουν άλλα μυαλά από τους τωρινούς Έλληνες και να ανακαλύψουν αυτούς τους θησαυρούς που υπάρχουν σε αυτό το παιχνίδι. Και εσείς φυσικά που κάθε φορά συντονίζεστε μαζί μου,
θα έχετε, πιστέψτε με, την ευκαιρία να μάθετε αυτά τα μυστικά. Φυσικά να κάνετε όλοι like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, συμμετοχή όσοι θέλετε να ξεκλειδώσετε τα κλειδωμένα βίντεο της θετικής δοπαμίνης και φυσικά αν θέλετε χτυπάτε το καμπανάκι σας για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα βίντεο που ανεβάζω κάθε φορά στο κανάλι. Πάμε να συνεχίσουμε με την αφήγηση. Στην προηγούμενη εκπομπή, στον δρόμο του Eggnog, έτσι λέγεται, αν δεν την έχετε δει από την αρχή, υπάρχει playlist στο κανάλι. Αν δεν έχετε δει αυτά τα βίντεο από την αρχή, υπάρχει σχετική playlist στο κανάλι όπου μπορείτε να βρείτε όλα τα βίντεο από το πρώτο επεισόδιο με τη σειρά. Εντάξει. Λέγαμε λοιπόν στην προηγούμενη εκπομπή, να πω και μια καλησπέρα στη Μελάνη, ότι πιάστηκαν εχμάλωτοι η πριγκίπισσα Νίνα και ο Ρίου. Στην οθόνη σας τώρα δεν φαίνεται, καθώς είναι πίσω από το παραπέτασμα, δεμένοι με σκοινιά. Ο Μπάλιο και ο Σάντερ είναι μπροστά, τα άλογα που βλέπετε. Ο Φαλ, στον οποίο ανήκει και το καπηλιό, είναι αυτός αριστερά που βλέπετε στην οθόνη σας. Ωραία. Και ο σκεφτικός ο τύπος, ο οποίος θα μας απασχολήσει πάρα πολύ στα επόμενα επεισόδια, ο οποίος είναι λίγο μπρατσωμένος όπως βλέπετε και είναι έτσι σκεπτικός δεξιά πάνω στην οθόνη, αυτός είναι ο Γκάρ. Αυτός ο χαρακτήρας θα μας απασχολήσει πάρα πολύ στα επόμενα επεισόδια, καθώς θα αποκαλυφθούν τρομερά πράγματα στα επόμενα επεισόδια, στις επόμενες εκπομπές. Όπως λοιπόν βλέπετε τώρα τον Φαλ, από πίσω του ακριβώς είναι δεμένη με σχοινιά ο Ρίου, ο δράκος μας, και η πριγκίπισσα. Και μπαίνουμε στην αφήγηση. Πάμε λίγο να δούμε τι συμβαίνει, τι συζητάνε ο Μπάλιο και ο Σάντερ με τον Φαλ. Πάμε λοιπόν, σκηνή πρώτη. Βρισκόμαστε στην παράξενη πόλη Γκένμελ και στην pub ή αν θέλετε ταβέρνα ή καπηλιό του Φαλ. Ο Ρίου και η Νίνα είναι δεμένοι, όπως αναφέρω, στην pub του Φαλ. Ακούγεται ο διάλογος ανάμεσα στον Μπάλιο και τον Φαλ. Εντάξει Φαλ, είναι όλοι δικοί σου, κράτησέ τους, έχεις το νου σου, έτσι? Απαντάει ο Φαλ, απλώς πρέπει να τους προσέχω, σωστά? Ναι, λέει ο Μπάλιο, απλά κράτα τα μάτια σου, φουκαρά μου, πάνω τους και τα χέρια σου μακριά από το μπουκάλι, γιατί άκουσα ότι πίνεις τελευταία. Εντάξει, έχουμε καλύτερα πράγματα να κάνουμε από το να ανησυχούμε για μερικά παιδιά. Ευχαριστώ πολύ Φαλ, είπε ο Μπάλιο. Λοιπόν, εντάξει τσογλανάκια, θα έρθει και η σειρά σας μόλις τελειώσει ο μεγάλος διαγωνισμός. Προς το παρόν απλά μείνετε εδώ και συμπεριφερθείτε όρημα, εντάξει? Μην τυχόν το κουνήσετε ρούπι, είπε ο Μπάλιο στον Ρίου και στην Νίνα. Φεύγει ο Μπάλιο από το καπηλιό και μιλάει ο Σάντερ. Καλύτερα να χαλαρώσεις και εσύ λιγάκι, Γκάρ. Ο μεγάλος διαγωνισμός πλησιάζει, ξέρεις. Αποκαλύπτεται λοιπόν για πρώτη φορά το όνομα του χαρακτήρα που βλέπετε τέρμα δεξιά πάνω στην οθόνη σας, ο οποίος ονομάζεται Γκάρ. Αυτός ο Γκάρ, όπως ανέφερα και πριν λίγο, θα μας απασχολήσει πάρα πολύ στα επόμενα επεισόδια και θα παίξει κομβικότατο ρόλο στην ιστορία των δράκων. Και συνεχίζουμε. Ο Σάντερ αποχωρεί και αυτός από το καπηλιό. Έχουν φύγει λοιπόν τα δύο τα άλογα και έχουν βγει έξω. Ακούγεται η Νίνα να μιλάει. Ρίου, είσαι καλά? Καλά είμαι, απάντησε ο Ρίου. Πονάει λίγο το κεφάλι μου από τις κλωτσιές. Θα σου περάσει, είπε η Νίνα. Μακάρι να μπορούσαμε να βγούμε
και να κόψουμε με κάτι αυτά τα σκοινιά. Θα τα μασίσω, είπε ο Ρίου. Θα τα μασίσεις? Δεν νομίζω. Είναι πολύ χοντρά. Πριν καν ολοκληρώσει την πρότασή της η Νίνα, ο Ρίου είχε κόψει ήδη το σκοινί. Wow! Πώς το κάνεις αυτό? Τα δάγκωσες μέχρι το τέλος. Είναι καταπληκτικό, Ρίου. Τώρα ίσως μπορέσουμε να φύγουμε από εδώ. Φαίνεται ότι έχουν φύγει. Αυτός ο τύπος που ονομάζεται Φαλ είναι εδώ. Αλλά φαίνεται σαν να τα έχει τσούξει λιγάκι. Όχι λιγάκι, πολύ. Αν είμαστε ήσυχοι, μπορεί να μην μας προσέξει καν. Θα είμαστε καλά αρκεί να προσέχουμε. Πάμε. Ο Ρίου και η Νίνα προσπαθούν να το σκάσουν. Πού πάτε εσείς οι δύο? Πού νομίζεις ότι πας? Πουθενά. Δεν πάμε πουθενά, απάντησε η Νίνα. Πουθενά? Έκανε ο Φαλ, προφανώς πιωμένος. Σωστά. Δεν πάμε πουθενά, είπε η Νίνα. Θα τα πούμε. Αντιός μουτσάτσος. Η Νίνα και ο Ρίου πρόσεξαν ότι εκτός από τον Φαλ υπήρχε και ένας ακόμα θαμώνας στο μαγαζί, τρομερά γεροδεμένος και άγριος. Αλλά προσέξτε τώρα το παράξενο της υπόθεσης. Για κάποιον λόγο και για καλή τους τύχη, ενώ τους είδε ότι ήθελαν να αποδράσουν, ενώ είχε εντολή από τον Μπάλιο και τον Σάντερ να έχει και αυτό στο νου του, για κάποιον λόγο που δεν μπορούμε να καταλάβουμε, προς το παρόν, έκανε τα στραβά μάτια και ότι δεν έβλεπε ότι το σκάνε η Νίνα και ο Ρίου. Γιατί πιστεύετε άραγε? Στη συνέχεια ακούγεται να μιλάει η Ρίου. Τα καταφέραμε, Ρίου. Ήξερα ότι μπορούσαμε να το κάνουμε. Εντάξει, ας φύγουμε από εδώ πριν συνέλθει ο Φαλ ή πριν αλλάξει γνώμη ο κύριος που ήταν μαζί του και μας καρφώσει. Μπαίνουμε στην δεύτερη σκηνή. Η Νίνα και ο Ρίου πήγαν προς το φαράγγι του Μαέκης με 2 σίγμα, όπου ένα πεσμένο κάρο όμως είχε φράξει τη γέφυρα. «Συγγνώμη», λέει ένας χωρικός, «το φορτίο μου έπεσε, βλέπετε, δεν θα μπορέσετε να περάσετε από εδώ μέχρι να έρθει η βοήθεια. Αν κατευθύνεστε προς τη Βίνδια, λοιπόν, είναι πολύ μακριά. Αλλά θα μπορούσατε να προσπαθήσετε να κάνετε τον γύρο από το όρος Μπούμορ. Το φορτίο, βλέπετε, είναι πολύ βαρύ προκειμένου να το μετακινήσετε μόνοι σας και δυστυχώς ο δρόμος έχει φράξει και δεν μπορείτε να περάσετε». Η παρέα στη συνέχεια επέστρεψε πίσω και μίλησε με έναν ηχθιέμπορο έξω από τα μαγαζιά του Γκένμελ. «Δεν κοροϊδεύω, παιδιά. Μοιράζω φυλάδια. Εδώ. Πάρτε ένα κουπόνι. Δείξτε αυτό το φυλάδιο στο κατάστημα και θα σας κάνουν έκπτωση αν θέλετε να αγοράσετε κάτι». Ο Ρίου και η Νίνα είπαν να πάρουν μια γεύση από αυτήν την παράξενη πόλη και φυσικά προμηθεύτηκαν με κάθε λογής όπλα, με κάθε λογής ασπίδες, νέο εξοπλισμό, ρούχα, μαγικά ξόρκια, φίλτρα και εννοείται με οτιδήποτε χρειάζονται για να καταπολεμήσουν μαγικά πλάσματα και φαντάσματα και στη συνέχεια έκαναν μια βόλτα σε αυτή την παράξενη και θα έλεγε κανείς βρώμικη πόλη. Αυτός ο τόπος σύντομα θα βράζει με τον μεγάλο διαγωνισμό που πλησιάζει, είπε κάποιος. The Contest of the Champions, που είναι ο μεγάλος διαγωνισμός των πρωταθλητών. Κάποιος άλλος ακούγεται να λέει: αποταμίευσα δουλεύοντας τα ορυχεία για να έρθω εδώ, απλά για να δω τον διαγωνισμό των πρωταθλητών. Αναρωτιέμαι τι είδους αγώνες θα έχουν φέτος. Το Γκένμελ είναι διάσημο για το διαγωνισμό του. Έρχονται άνθρωποι από όλον τον κόσμο για να πάρουν μέρος και να παλέψουν. Και θα με θυμηθείτε τι έχουμε να δούμε και να ακούσουμε για αυτόν τον διαγωνισμό. Άλλος πάλι.
Ήρθα εδώ ελπίζοντας να με εκπαιδεύσει ο Φαλ, αλλά είναι μεθυσμένος ως συνήθως ο Μπεκουρλιακάς. Υπάρχουν άνθρωποι που έρχονται εδώ ελπίζοντας να τους δείξει ο Φαλ πώς να πολεμήσουν. Αν ήμουν στη θέση τους όμως, θα σπούδαζα κάτω από έναν ληστή. Θα σπούδαζα κάτω από έναν ληστή, ακούστηκε να λέει κάποιος άλλος. Γιατί? Γιατί μαθαίνεις πώς να κινείσαι πολύ γρήγορα και πώς να κλέβεις πράγματα αστραπιαία. Το πιασες, είπε κάποιος. Η αρένα είναι κλειστή αυτή τη στιγμή, παιδες, τους είπε ένας άλλος κύριος. Ο διαγωνισμός θα ξεκινήσει σύντομα. Πάντα κάνουν το διαγωνισμό εδώ, πετάχτηκε ένας άλλος. Μία φορά το χρόνο, ο μεγαλύτερος διαγωνισμός στον κόσμο. Ο διαγωνισμός διευθύνεται από αυτούς τους δύο τύπους που ονομάζονται Μπάλιο και Σάντερ. Τα δύο αλογόμορφα αδέρφια. Ακούστηκε να λέει κάποιος άλλος. Οκ, είναι γκάνγκστερ, αλλά αρκεί αν βγάζεις λεφτά και οι άνθρωποι παίρνουν άρτους και θεάματα. Αν λοιπόν συμβαίνει αυτό, τότε ποιος νοιάζεται? Σωστά, είπε ένας άλλος τύπος παραπέρα. Άρτος και θεάματα και να βγαίνει και το παραδάκι. Ο Μπάλιο και ο Σάντερ δεν θα είναι εδώ για λίγο καιρό. Είναι απασχολημένοι με την προετοιμασία για το διαγωνισμό. Βλέπετε, έχουν το νου τους αλλού. Λένε ότι παίρνεις ό,τι θέλεις αν κερδίσεις. Ακούστηκε να λέει ένας άλλος μυστηριώδης τύπος. Το επαναλαμβάνω για τους τηλεθεατές, γιατί είναι ίσως η σημαντικότερη φράση. Αυτή που είπε ένας ακόμα εκεί τύπος. Λένε ότι παίρνεις ό,τι θέλεις αν κερδίσεις τον διαγωνισμό των πρωταθλητών. Θα το έκανα, αλλά εγώ δεν θα υπήρχε περίπτωση να κερδίσω με τόσο μεγάλο ανταγωνισμό και με τόσους ισχυρούς αντιπάλους, ανέφερε ένας άλλος. Και εδώ θα αφήσουμε για σήμερα αυτήν την υπέροχη αφήγηση. Αύριο θα φτάσουμε στο 13ο κεφάλαιο, το βουνό Μπούμορ, έτσι λέγεται, όπου οι φίλοι μας για άλλη μια φορά εννοείται θα μπουν σε νέες περιπέτειες και σιγά σιγά όσο θα προχωράει η αφήγηση θα αρχίσει να ξεδιπλώνεται και η πραγματική ιστορία των αρχαίων δράκων. Τι πραγματικά απέγιναν θα το μάθετε στα επόμενα επεισόδια που θα ακολουθήσουν. Όσοι από εσάς θέλετε, σε λίγο μόλις κλείσει εκπομπή θα βγει η playlist της ιστορίας του τελευταίου δράκου, μέσω της οποίας μπορείτε να παρακολουθήσετε από την αρχή όλα τα βίντεο που έχουν γίνει. Εννοείται, αν είστε τίποτα πιτσιρικάδες και στην εφηβεία, μπορείτε ελεύθερα, ή αν είστε παππούδες ή θείοι, να κάνετε κοινοποίηση αυτή την εκπομπή για να μπορέσουν να την δούνε, να την απολαύσουν εγγονάκια, ανήψια και γενικά μικρά παιδάκια, καθώς ενδείκνεται για όλους. Να κάνετε φυσικά like, το καμπανάκι σας, για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τις επόμενες εκπομπές, καθώς η ιστορία του τελευταίου δράκου θα προχωρήσει και έχουμε να πούμε ακόμα πάρα πολλά πράγματα για την απαγορευμένη ιστορία των αρχαίων δράκων. Τι απέγιναν. Από την όμορφη Θεσσαλονίκη, όπως πάντα, τα φιλιά μου σε όλους και εύχομαι πάντοτε να είσαστε καλά και ελπίζω φυσικά να σας άρεσε η αφήγηση. Αν ναι, κάντε like και φυσικά εγγραφή στο κανάλι της Θετικής Ντόπας. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ σε όλους. Καληνύχτα.